It's Bahay Romeo. Ako subscribe to my Bahay Romeo video collection. The channel switch subscribers, one subscriber to new video in the title. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς. Αρκεί το πάρεις εκεί μου να ανέβει δεν ιστείς. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς. Αρκεί το πάρεις εκεί μου να ανέβει δεν ιστείς. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς. Αρκεί το παριζάκι μου να ανέβει δεν ιστείς. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς. Αρκεί το παριζάκι μου να ανέβει δεν ιστείς.